Λοιπόν, καλησπέρα τσακάλια. Άλλο ένα επεισόδιο που αναβαθμίζουμε το i20N του Παναγιώτη, ο οποίος είναι πίσω από τις κάμερες. Πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε σήμερα. Δυστυχώς αυτή την αναβάθμιση πρέπει να την κάνουμε από την αρχή, είναι ένα από τις πρώτες, διότι το i20N συγκεκριμένα υποφέρει από τις θερμοκρασίες λαδιού και τις θερμοκρασίες του κινητήρα γενικά. Έχουμε δει θερμοκρασίες λαδιού από 114 βαθμούς μέχρι 124 βαθμούς, ανάλογα τη χρήση. Σε πολύ ξύλο, ανάβαση, στροφές και τα σχετικά, ανεβαίνει πάρα πολύ η θερμοκρασία λαδιού. Σε αυτό το βίντεο δεν θα γίνουν παραδείγματα με το μαμά? Θα κάνουμε παραδείγματα. Έχουμε μαμά αυτοκίνητο το οποίο το έχουμε γυρίσει στο δικό μου, χωρίς intercooler, χωρίς ψυγείο λαδιού. Και θα βάλουμε σε αυτό το οποίο έχει ήδη intercooler και ψυγείο λαδιού να δούμε τι διαφορές θα έχουμε. Ακριβώς μετρήσεις, ναι, θα σας δείξουμε στη συνέχεια. Εδώ θα αναλύσουμε λίγο τι έχουμε. Έχουμε επιλέξει να πάρουμε Hell και Setrab, η οποία είναι συνεργασία μεταξύ τους. Υπάρχει άλλο ένα kit Airtec, δεν το επιλέξαμε, γιατί αυτές εδώ οι εταιρείες θεωρούνται κορυφαίες. Λοιπόν, στην ουσία τι έχουμε εδώ, να φωνάξουμε και το μηχανικό μας βασικά μέσα, γιατί αυτός θα μας αναλύσει λίγο παραπάνω τα τεχνικά που τα ξέρει καλύτερα. Στην ουσία έχουμε επιλέξει ένα kit το οποίο έχει ένα ψυγείο λαδιού αερόψυκτο. Μπράβο. Το μαμά έχει υδρόψυκτο. Σωστά τα λέω. Όλα από το εργοστάσιο έχουν υδρόψυκτα. Όλα τα εργοστασιακά τουρμπάτα αυτοκίνητα έχουν ψυγείο λαδιού με νερό. Με παραφρούμε λίγα λόγια. Άρα στην ουσία εμείς επιλέγουμε τώρα να βάλουμε αερόψυκτο. Ναι, φαντάσου ότι έχεις μόνο αυτό το πραγματάκι εδώ. Το μαμά λες. Το μαμά. Θα το δείξουμε στη συνέχεια το μαμά, το συγκρίνουμε. Άρα στην ουσία εδώ έχουμε αερόψυκτο, το οποίο μπαίνει μπροστά στην μπάρα, crash bar στην ουσία λέγεται. Στη μετόπη πάνω. Στη μετόπη, μπαίνει από πάνω από το intercooler και φαίνεται και το Hell μπροστά, θα είναι ωραίο. Έχουμε ένα ψυγείο Setrab. Η Setrab είναι μια σουηδική εταιρεία, για όσους δεν τη γνωρίζουν, η οποία είναι κορυφαία σε τέτοιου είδους ψυγεία λαδιού και γενικά όλα. Παίζει πολύ μπάλα σε ράλι και τα σχετικά. Αυτό εδώ το συγκεκριμένο το ονομάζει Setrab Series 6, είναι Pro Line με 13 σειρές. Λένε πάρα πολύ καλά λόγια γενικά και στα φόρουμ και τα επιλέγουν πάρα πολύ. Γι' αυτό και πήγαμε εδώ. Και έχουμε και σωληνώσεις Hell. Η Hell και αυτή είναι πάρα πολύ γνωστή σε MotoGP. Ναι, μαρκούτσια υψηλής. Σωληνώσεις υψηλής για τα φρένα και τα σχετικά. Ό,τι έχει σχέση με υψηλή πίεση, ειδικεύεται η Hell περισσότερο από όλες τις άλλες εταιρείες. Είναι πλεγμένες σωληνώσεις υψηλής ροής και έχει ένα μπλοκ εξόδου Hell. Μπλοκ εξόδου πρέπει να λέει αυτό. Μπράβο. Το οποίο αυτό μέσα έχει και θερμοστάτη, το οποίο είναι ρυθμισμένο στους 92 βαθμούς. Να έχουμε μια σταθερή θερμοκρασία μέσα στο κινητήρα μας λαδιού. Οι 92 βαθμοί λέει ότι είναι ιδανική για το λάδι μας. Το λάδι δεν δουλεύει σε χαμηλή θερμοκρασία και όπως τα αντίθετα και στην υψηλή θερμοκρασία. Ναι, δεν θέλουμε πολύ χαμηλή, δεν θέλουμε πολύ υψηλή. Μπράβο. 92 βαθμούς με 100 max θα έλεγα εγώ, για να έχεις ένα κινητήρα. Θα το δούμε στην πορεία αυτό, δηλαδή πώς θα δούμε. Ναι, θα δούμε τις τιμές. Αλλά τη δείτε σίγουρα. Αλλά εκεί θέλουμε τη θερμοκρασία για να μπορούμε να πούμε ότι θα συντηρήσουμε τον κινητήρα να αντέξει κάποια χρόνια. Εγώ βλέπω ότι έχει πέσει πολύ μελέτη πάνω σε αυτό το πράγμα εδώ. Ναι. Είναι ωραίο προϊόν. Είναι λίγο ακριβό, αλλά νομίζω ότι είναι must, πρέπει να μπει. Και σε μαμά αυτοκίνητο. Ειδικά. Κουράσατε, Βαγγέλη, ξεκινά να λύνεις, θα τα πούμε μετά. Ειδικά στην Ελλάδα. Ειδικά στην Ελλάδα που έχει πάρα πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Ειδικά στην Ελλάδα πρέπει να υπάρχει αυτό το πράγμα. Θα τα δείξουμε όλα μετά, θερμοκρασίες θα πάμε μετά. Έχουμε μαμά, έχουμε το δικό μου που θα είναι με intercooler και με το Hell και ψυγείο λαδιού. Θα τα δείξουμε όλα. Και θα δούμε και σύγκριση τώρα που θα το βγάλει ο Βαγγέλης. Ακόμα δώσε. Θα το βγάλει ο Βαγγέλης να το λύσει, θα το δούμε. Δηλαδή στην Ελλάδα που έχουμε κάτι θερμοκρασία 45. Ναι, χρειάζεται. Θα δεις διαφορά. Ωραία, πάμε να δούμε λίγο την εγκατάσταση. Βασικά να βγάλουμε και να συγκρίνουμε το μαμά με αυτό και συνεχίζουμε τα λέμε στην πορεία. Να βγάλουμε το προφυλακτήρα τώρα, γιατί είναι ακόμα ζεστό το όχημά μας. Και προχωράμε να βγάλουμε τη μούρη μπροστά. Και μετά πάμε να βγάλουμε το ψυγείο λαδιού. Βγάζουμε τη βαλβίδα λαδιού, που είναι ακριβώς κάτω από το ψυγείο λαδιού. Για να φαίνεται στην κάμερα. Είναι βαλβίδα πίεσης λαδιού. Ναι. Και αυτή διαβάζουμε και θερμοκρασίας λαδιού. Αυτό το μικρό που βλέπουμε εδώ είναι το ψυγείο, έτσι. Μπράβο. Που είναι υδρόψυκτο. Βλέπουμε δύο σωλήνες νερού από πάνω. Αυτό εδώ. Μπράβο. Κοίταμε λίγο. Στο φτερό από κάτω. Και είναι στη γωνία. Και τράβα. Μπράβο. Λοιπόν, εδώ είναι ένα αρχικό στάδιο, έτσι θα φαίνεται. Ωραίο, Εντάξει, έχει δουλίτσα τώρα αυτό να μπει, το kit. Η διαδικασία τώρα. Οπότε πάμε σιγά σιγά.
έχουμε μέλλον. Εδώ η Hell μας έχει βάλει και 4 ώρες για να πιάσουμε το ψυγείο και να μην μας τρίζει. Λαστιχάκια λες. Ναι, 4 λαστιχάκια. Okay, ωραία λεπτομέρεια αυτή. Για να έχει και λίγο ελαστικότητα, αλλά να μην έχουμε και θορύβους. Αυτό είναι για να μην ξαναξεβιδώσει. Για να μην ξεβιδώνουν οι βίδες από τους καδασμούς. Καλού κακού βάζουμε, δεν είναι ότι είναι απαραίτητο. Αυτά είναι billet, είναι φτιαγμένα όλα, CNC. CNC. Είναι πολύ απλή η λειτουργία που έχει κάνει η Hell έτσι. Σου έχει δώσει φαντάσου και βάσεις για να πιάσεις σωλήνες. Για να μην βλέπεις δύο σωλήνες να πετάγονται όπως να είναι. Και σου δίνει μια βασούλα να τα πιάσεις. Μια όμορφη, ωραία βάση. Φαίνεται. Μια βιδούλα άλλη από πάνω που την ξεβιδώνεις για να. Ναι, και πιάνεις τους δύο σωλήνες μαζί. Για να μην φαίνεται άσχημα. Λοιπόν, πάμε στην ουσία τώρα να κάνουμε μια τρύπα εδώ και την άλλη να την ανοίξουμε λίγο. Ποια χρησιμοποιούμε αυτήν? Μπράβο. Και αυτή θέλει λίγο άνοιγμα. Ναι, ναι. Okay, πάμε. Άμα δεις, έχω βάλει ένα χρωματάκι άσπρο. Πώς είναι το άνοιγμα που θέλω. Ίσα-ίσα δηλαδή. Ίσα-ίσα θέλει. Λοιπόν, αφού δείξαμε πώς βγαίνει στην ουσία το ψυγείο, το μαμά, αυτό. Εύκολο εδώ, ναι. Θέλαμε να κρατήσουμε τα νερά, να μην τα αδειάσουμε, αλλά Ο Βαγγέλης ζεσθενόταν και ήθελε να δροσιστεί. Πάρτε ένα μικρό βίντεο. Έφυγε. Εντάξει, δεν νομίζω να χάσαμε πολύ. Λοιπόν, άρα στην ουσία αυτό, Βαγγέλη, δεν έχει θερμοστάτη μέσα, Έχει αισθητήρα. Όχι, τίποτα. Έχει μια φύσα που διαβάζει πάνω το φίλτρο λαδιού. Και άρα εδώ γίνεται μέσα η ένωση, δηλαδή περνάει από τείχομα σε τείχομα στην ουσία. Έχει ένα τείχομα στη μέση, περνάνε και τα δύο και το νερό, επειδή είναι 80 βαθμούς, ψύχει το λάδι. Κάνει κάποια δουλειά, αλλά όχι κάποια σοβαρή δουλειά για να πεις ότι θα δεις μεγάλη διαφορά. Και αυτό είπαμε τα έχουν όλα τα τουρμπάτα, έτσι. Αυτό εδώ. Είτε λίγο μεγαλύτερο, είτε λίγο μικρότερο. Αλλά ίδια φιλοσοφία. Okay. Αυτό είναι το υδρόψυκτο. Και τώρα εμείς θα αλλάζουμε με αερόψυκτο, το οποίο έχει μέσα και θερμοστάτη. Θα έχουμε και να διαβάζει πάλι τη φύσα κανονικά. Και θα έχουμε και θερμοστάτη το οποίο θα ενεργοποιείται πάνω από τους 92 και καλά διαβάσαμε. Ναι, ό,τι πει η εταιρεία. Να το κρατάει εκεί πέρα. 92 βαθμούς να το κρατάει. Εδώ δεν περνάει νερό. Όχι. Εδώ περνάει μόνο λάδι. Οπότε στην ουσία εμείς τώρα που καταργήσαμε αυτό από το αυτοκίνητο. Ένα σωληνάκι περίσσευε. Κύκλωμα. Άρα στην ουσία αυτό ήταν στη μέση bypass. Και αυτό το κάναμε τώρα κύκλωμα μόνο για το νερό. Ωραία. Γι' αυτό και είναι μόνο το ένα σωληνάκι εδώ. Ναι. Το άλλο είναι πάνω που έχει γυρίσει. Άρα τώρα στην ουσία το λάδι που περνάει από το ψυγείο παγώνει και διαβάζει ο θερμοστάτης τη θερμοκρασία λαδιού μόνο εδώ μέσα. Και όταν περνάει τους 92, το ανοίγει, περνάει, φεύγει, μπαίνει εδώ μέσα, βγαίνει από το άλλο, ξαναγυρνάει εδώ και συνεχίζει όλο το κύκλωμα. Ωραία, πάμε να δούμε τώρα το Βαγγέλη χωρίς μπλούζα να συνεχίζει τα αμάξι. Και εδώ είμαστε να πούμε για άλλα σε λίγο. Μπήκε. Πάμε να μιλήσουμε τώρα με νούμερα. Προφανώς θα βραδιάσει για εσάς και για μας. Απλά εσάς λίγο πιο γρήγορα. Και πάμε να δούμε με νούμερα λοιπόν. Μετρήσεις, διαφορές με τελείως μαμά και ένα με intercooler και ψυγείο λαδιού. Αυτά. Τώρα στο δρόμο θα φάνουν διαφορές. Θα είναι η ίδια διαδρομή, ίδιες συνθήκες, ίδια μέρα, ίδια όλα, ίδια αμάξια. Αυτά. Οπότε εκεί θα φανεί.
Καλοκαίρι, τι. Διαφορετικά χέρια λέει. Μα το ίδιο θα πηγαίνουμε. Δεν πηγαίνουμε τάπα. Γιατί απαγορεύεται ούτως ή άλλως. Λοιπόν, πάμε στους επαγγελματίες οδηγούς πάνω. Έτσι ακριβώς. Και τα λέμε εκεί. Θα βγούμε μετά από αυτούς, θα τα ξαναπούμε. Συνοπτικά τα δοκιμάσαμε. τα δοκιμάσαμε και οι διαφορές είναι λίγο ακραίες. Είναι ακραίες. Δηλαδή είναι λίγο... δεν τις περιμέναμε. Βασικά εγώ περίμενα να είναι σαν το cooler, που το cooler σίγουρα βοηθάει. Ναι, άμα αλλά κάποιος έχει και δεν δεν έδειξε έχει. τόσο μεγάλη διαφορά στις μονάδες μέτρησης μέσα στο Ναι, στο καντράν. καντράν. Ενώ εδώ είδαμε πολύ μεγάλες διαφορές. Κάπως έτσι περίμενα να είναι. Δηλαδή, ας πούμε, και το cooler σήμερα δεν είχαν διαφορά τα δικά μας μεταξύ μας. Ναι, όχι. Αλλά είναι διπλάσιο σε χωρητικό το δικό μου, σίγουρα θα βοηθάει. Ναι. Απλά δεν φαίνεται μέσα. Όχι. Στα λάδια παρόλα αυτά που δεν περίμενα να φαίνεται, να ήταν κάτι αντίστοιχο με το cooler, φίλε, όχι απλά φαίνεται τύπου λίγη διαφορά. Φαίνεται. Δηλαδή, στη μικρή διαδρομή την πρώτη, Είναι 10 με 15 βαθμούς διαφορά. πόσο κάναμε, 5 λεπτά. 5 λεπτά βουνίσια διαδρομή. Κάναμε μια βουνίσια διαδρομή με πίεση. 5 λεπτά και είχαμε διαφορά γύρω στους 15. Έφτασα 98, Έφτασε 98, έφτασε 107. Αλλά 10. το θέμα είναι ότι εγώ έφτασα 107 γρήγορα, ενώ εσύ έφτασε 98 Ναι, σχετικά εγώ αργά. Δηλαδή από έφτασα... 92 μέχρι 98 ήταν όλη η διαδρομή σου. Δηλαδή αυτοί 5 βαθμοί, 6 ξέρω εγώ. Και πολύ δύσκολα ανέβηκαν. Απλά έμεινα. Άμα ξαναδούμε και το βίντεο, παίζει να είχα φτάσει 98 από σχετικά νωρίς. Απλά έμεινα εκεί σε όλη τη Ναι, διαδρομή. δεν ανέβαινε. Ενώ εγώ ανέβηκα 98 βαθμούς πάρα πολύ γρήγορα. Μετά τσεκάραμε, τυχαία αυτό βέβαια. Τσεκάραμε στο όχι ρελαντί, στο χαλαρό να πηγαίνεις. Ναι. Πορεία, 80 χιλιόμετρα, χαλαρά. 82, 85. 82 ήσουν εσύ και έφτασες μέχρι 86. 96 βαθμούς, 100. 85 φίλε, άργησες. 85-95. Είναι ακραίο ρε. Ναι, 85. κάτι τέτοιο. 85 σταματημένο στο φανάρι. Ναι. 82 ρελαντί και εσύ 96. Μονίμως 96-97. Κολλημένος, δεν έπεφτε καθόλου. Εμένα ούτε ανέβαινε ούτε έπεφτε. Ανέβηκε στο φανάρι σταματημένος που δεν έτρωγε αέρα, ας πούμε. Και μετά πάλι τελικές. Μετά πάλι έτσι ζορισμένα σε ψηλά χιλιόμετρα, ξέρω εγώ με πέμπτη κλπ. Έφτασα max 92. Max 92 και εγώ έφτασα 107 βαθμούς. Όχι ρε 107, έφτασε σε 90... 106-107 έφτασα. 104. Όχι, έφτασε 107 έφτασες πάνω στο βουνό.
107 έφτασε στο βουνό. Στην ευθεία εδώ Έφτασε έφτασε 106. 106-107 έκανε πάλι. 107 έφτασε, έπεσε. Και μετά εμένα Και μετά ήμουν μέσα κολλημένος σε 104. 30 δευτερόλεπτα έφυγε, πήγε... 85. όχι, πήγε 88 έφτασα κάποια στιγμή και μετά βγήκαμε στην έξοδο και έφτασα 92. Αλλά κατέβηκε μπαμ. Και σε ένα κατέβηκε ας πούμε στους 100, από 104. 10 με 15 βαθμούς διαφορά και ανέβαινε πάρα πολύ δύσκολη η θερμοκρασία δικιά σου. Δεν ξέρω, ανέβαινε πολύ γρήγορα. το θέμα είναι ότι είχε διαφορά σε όλα. Είχε στη στροφή σε διαδρομή, είχε στην πορεία χαλαρά, είχε στην πορεία με ζόρισμα πορεία, είχε στο ζόρισμα ψηλά, είχε σε όλα διαφορά. Ανέβαινα ως ένα σημείο χαμηλό και έπεφτα γρήγορα. Εσύ ανέβαινες και πιο γρήγορα, ανέβαινες και αρκετά. Και έπεφτα πιο αργά. Το ωραίο κάποια στιγμή ήταν να δούμε τα παλιά που φτάναμε 118. Τώρα αυτό 124 έχω δει. Δεν θυμάμαι τώρα πόσο είναι. Στην ευθεία την Πελώρια Είχαμε φτάσει. Για φαγητό. Είχαμε φτάσει πολύ. Και ήταν 124 και λέγανε θα κραγεί. Θα ήθελα να δω πόσο θα. Τώρα αυτό ναι. Επί εποχές ΣΥΡΙΖΑ που ήταν το όριο εδώ, τον Μπαχ. 300. Είχα φτάσει σίγουρα 110 φεύγα. Απλά που άνοιξα μια Πέμπτη, ξέρω εγώ, για. Τι έπεσε. Άνοιξα μια Πέμπτη, ξέρω εγώ, και έφτανα προς Βαριμπόπ και λέω πάρε, πόσο φτάνουν τα λάδια. Άλλες εποχές τώρα, έτσι. Τώρα τίποτα. Όχι. Λοιπόν, 110, αυτό 20. που λέγαμε και πριν είναι ότι έχει εντυπωσιακή διαφορά. Έχει και διαφορά. δυστυχώς δεν το βάλαμε εξ αρχής. Δυστυχώς το βάλαμε εξ αρχής που τα πιέζαμε και περισσότερο. Εποχές ΣΥΡΙΖΑ, όπως λέγαμε. Και το θέμα είναι ότι value for money. Ναι. Βλέπεις τουλάχιστον και τη διαφορά που πλήρωσες. Ναι, γιατί σίγουρα και στο cooler έχει διαφορά, αλλά δεν τη βλέπεις. Όχι, στο cooler Σε όχι. πονάει λίγο. Ανοίγει- Εδώ το πληρώνεις Ναι, το και πληρώνεις βλέπεις διαφορά. Και το βλέπεις. Βέβαια, βασικά και άλλοι θα το βλέπουν. Και να μην είχαμε δεύτερο αμάξι, άμα μου κόλλαγε ρε φίλε 90. Πήγαινα το βουνό πάνω και ήμουν 98, θα έλεγα δεν γίνεται. Δεν παίζει να ήμουν 98 πριν με τίποτα. Απλά τώρα έχουμε και του Γιώργου το αμάξι να δούμε τη σύγκριση. Αλλά και όποιος άλλος δεν έχει αμάξι, λίγο να είχε παρατηρήσει λίγο τις θερμοκρασίες, όχι κάτι ιδιαίτερο, να τις είχε παρατηρήσει λίγο και να το βάλει, σίγουρα θα δει διαφορά. Ναι. Αυτό μην κουράζουμε άλλο. Δηλαδή το προτείνουμε σε όλους. Και επίσης να πούμε, δεν είπαμε στα προηγούμενα βίντεο στο συνεργείο, ότι χρειάζεστε 1 λίτρο παραπάνω λάδι. Χρειάζεται σίγουρα 1 λίτρο. Εμείς βάλαμε ένα 500 μέσα στο ψυγείο στην εγκατάσταση, το δείξαμε. Το δείξαμε. Και μετά συμπληρώσαμε άλλο ένα 500 περίπου. Σχεδόν 500. Και αυτό όχι μόνο για την εγκατάσταση και στην αλλαγή λαδιών. Όποιος Ναι, πάει, όταν αν ας θα πούμε έπαιρνε πριν αλλάζεις 4,5, τώρα θα παίρνει 5,5. Οπότε έχετε το νου σας, γιατί αντιπροσωπείες και δεν ξέρω κι εγώ συνεργεία όπου αλλάζετε δεν θα το ξέρουνε, μπορεί να μην το παρατηρήσουν. Οπότε και αυτό και μόνο του βοηθάει. Μεγαλώνει στο χώρο ψήξης. Περισσότερο, ναι. Και επειδή είναι και αερόψυκτο, σε βοήθαγε στις ευθείες, ενώ εμένα είναι με το νερό, υδρόψυκτο. Ό,τι δηλαδή έχει το νερό. Το μικρούλι το που δείξαμε, το έχω και μέσα. Ναι, εσύ σε βοηθάει όλοι. Και να πούμε ότι ο εξωτερικός χώρος ήταν 22 βαθμοί πάνω στο βουνό. Είχαμε 24, 25, 22, ήταν μια κομπλέ νύχτα καλοκαιριού. Αυτά λοιπόν, αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ και στο σφυρί. Σίγουρα, οπότε ετοιμάζεται να μπει και στο άλλο αυτοκίνητο, σίγουρα. Δεν βρήκαμε χρόνο γιατί είναι λίγο ταλαιπωρία η κατάσταση. Όσο νούπο θα μπει και στο άλλο. Λοιπόν, Έχουμε να πούμε κάτι άλλο. όχι. Συνεχίζουμε το project. Αυτά από εμάς. Μείνετε συντονισμένοι. Έρχονται και άλλα βίντεο. Πάμε, let's go! Λοιπόν, καλή συνέχεια.